Γεια σας παιδιά, είμαι η Κωνσταντίνα και αυτό είναι το κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε Brookhaven και θα κάνουμε την υπόθρα που σας λοιπόν. Την ιδέα την πήρα από αυτό το πρώτο κανάλι που εμφανίζεται στην οθόνη. Οπότε ναι, έχω να πω δύο πραγματάκια. Θέλω να μου γράψετε κάτω από αυτό το βίντεο, έλα, κλείσε, ωραία ναι. Θέλω να μου γράψετε κάτω από αυτό το βίντεο ερωτήσεις για Q&A επειδή πήγε 15 likes στο βίντεο που έκανα το Q&A. Και θέλω επίσης να σας πω ότι αύριο στις 11.30 η ώρα το πρωί θα κάνω live που θα δείξουμε ποιος θα κερδίσει τα Robux και τέτοια, οπότε μπείτε να το δείτε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτή που νιστάζει πάντα. Κορίτσια, τα έχουμε πει όλα, μήπως να πάμε για ύπνο? Ελάτε, κορίτσια, σας παρακαλώ, νιστάζω. Πω έλεος, κάθε φορά που κάνουμε sleepover πάντα νιστάζει. Δηλαδή, σου έχω πει να ξυπνάς αργά το πρωί για να μην νιστάζεις στα sleepover. Τέλος πάντων. Καλά, έλα να κοιμηθούμε. Αυτή που πάντα βαριέται ό,τι και να κάνει. Κορίτσια, βαρέθηκα να βλέπω τηλεόραση. Ελάτε να πάμε πάνω να κάνουμε κάτι. Εγώ δεν βαριέμαι καθόλου, πήγαινε πάνω μόνη σου άμα είναι, γιατί εγώ δεν βαριέμαι. Καλά, εντάξει. Αυτή η μία κοτσομπόλα. Λοιπόν, κορίτσια, έχω πάρα πολλά κοτσομπολιά. Η μάμα μου είπε ότι ο γιος μου και τέλος πάντων θα μετακομίσει και θα έχουμε δύο σπίτια και γενικά, oh my god, δεν ξέρω, αλλά και γενικά έχουμε πολλά πράγματα, οπότε πάρτε popcorn και πάμε κάτω να σας τα πω. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε με το σχόλιο και ερωτήσεις για Q&A και όπως είπα και στην αρχή, αύριο θα κάνω live για το ποιος θα κερδίσει τα Robux στις 11.30 ώρα το πρωί. Και ναι, γράψτε μου και κάτω εκτός από τις ερωτήσεις, γράψτε μου και ποιος, άμα ήσασταν κανένας από αυτούς τους χαρακτήρες που έδειξα και αν θέλετε part 2. Bye!